Άρα, συνοψίζοντας, έχω σημειώσει και δύο πραγματάκια. Καταρχάς, πρέπει να γίνει σαφές ότι το συντονιστικό μας όργανο θα είναι σε διαρκή συνεδρίαση. Σίγουρα μετά από ένα περιστατικό, όταν δεν πάμε καλά, γιατί καλά μας τα είπε και ο διοικητής του Καλάμου, ότι πέρσι πήγαμε καλά. Δεν πήγαμε καλά μόνο γιατί είχαμε λίγες πυρκαγιές, πήγαμε καλά γιατί είχαμε άμεση επέμβαση στις πυρκαγιές και δεν απλώθηκαν. Γιατί αυτό είναι το μυστικό. Υπάρχει άμεση επέμβαση. Και αυτό θέλω να πω ότι θα είμαστε σε διαρκή συνεδρίαση. Έστω και τηλεφωνική. Έτσι. Αλλά θα είμαστε σε διαρκή συνεδρίαση. Όσον αφορά τις εθελοντικές ομάδες, εγώ θα ήθελα κάθε Δευτέρα, εσείς που έχετε μηχανήματα, δηλαδή η ΜΑΚΙΠ, των Αφιδνών, του φίλου του δάσους, κάθε Δευτέρα μια κατάσταση όπως το ξεκινήσαμε και πέρσι, μια κατάσταση, ένας κατάλογος με τον αριθμό του αυτοκινήτου, το σημείο που θα βρίσκεται, τον οδηγό και το τηλέφωνο του οδηγού. Έτσι. Για να μπορούμε άμεσα να έχουμε την επέμβαση και τον συντονισμό. Είναι ξεκάθαρο ότι το σχεδιασμό της κατάσβεσης της πυρκαγιάς θα τον έχει η πυροσβεστική υπηρεσία. Εδώ πρέπει να καταλάβουμε ότι οι ορισμοί δεν χρειάζονται. Ειδικά αυτοί που είναι εκπαιδευμένοι να είναι στην πρώτη γραμμή. Αυτοί όμως που δεν είναι εκπαιδευμένοι ακόμα, γιατί από τη στιγμή που αναλάβουμε το Δήμο, θέλαμε να στήσουμε το Μητρό Εθελοντών. Έχουμε κάνει μια πολύ σοβαρή δουλειά μαζί με τον Θανάση στο ΜΕΚΑ και έχουμε στείλει όλα τα ονόματα αυτά στο Υπουργείο Ιστορικών στην Πολιτική Προστασία για να εκπαιδευτούν και να εκπαιδευτούν. Αυτοί που είναι εκπαιδευμένοι είναι μπροστά στην πρώτη γραμμή. Αυτοί που δεν είναι, να είναι λίγο πιο πίσω. Μην θρηνήσουμε δηλαδή θύματα τα οποία εμείς ήδη μπορούμε να προστατεύσουμε. Θέλω να ρωτήσω τα σώτα όταν ο βαθμός είναι 4 της επικινδυνότητας. Μπορείς να κάνεις κάτι παραπάνω από αυτό που είπε ο Ροντάς. Μπορείς να... Όχι, υπάρχουν υπερβολές, δεν κάνεις κάτι παραπάνω. Το μόνο που κάνεις είναι ότι μπορεί ο Δήμος, σαν Δήμο εννοώ για τους υπαλλήλους, να έχει από πριν μια απόφαση που έχει περάσει από την αποκεντρωμένη για να τους καλύπτει για κάποιες εξτρά ώρες υπερορίες και νυχτερινά. Δηλαδή να έχει περισσότερο κόσμο έξω ο Δήμος και να μπορέσει με μια απόφαση που θα στείλετε εσείς από την αποκεντρωμένη, τώρα να σας στείλω ένα υπόδειγμα, να έχετε περισσότερο κόσμο έξω, να βρίσκεται σε επιφυλακή τα οχήματα του Δήμου, η πυροσβεστική και τίποτα. Και το κλείσιμο των δρόμων, όχι, απόφαση την ώρα. Και το κλείσιμο των δρόμων που στην ουσία θα πρέπει να, αν μπορεί ο Δήμος σε συνεννόηση με την τροχία να βοηθάει, έτσι ώστε κάποια σημεία με κάποιες κορδέλες ή οτιδήποτε να υπάρχει απόφαση των περιφερειάρχων. Αυτό που θέλω να συμπληρώσω, Κάσο, είναι ότι όταν υπάρχει περιστατικό, όλος ο Δήμος, νύχτα είναι, μέρα είναι, όλος ο Δήμος θα είναι παρόν. Άσχετο με τις εθελοντικές, με τους προέδρους, με τους ανθρώπους οι οποίοι είναι καθημερινά πάνω στο θέμα της πυρασφάλειας του Δήμου μας, όλος ο Δήμος θα είναι παρόν. Έτσι, για την κατάρτιση και την λύση του Δήμου προβλήματος. Βασίλη, θέλω να δώσω μια απάντηση σε αυτούς που δικαίως ζητάνε γεννήτριες για τα αθλητικά συγκροτήματα. Έχουμε 80 στο Δήμο. 80 αθλητικά συγκροτήματα. Δεν μπορούμε να έχουμε παντού γεννήτριες. Φυσικά, εκεί που υπάρχει πρόβλημα όπως ο Αυλώνας, η Ιπποκράτιος, ο Κάλαμος, εκεί πρέπει να υπάρχουν γεννήτριες. Άμεσα μου είπαν ότι έχεις χρήματα. Γι' αυτό το λέω. Σε όλους άμεσα, αν μπορείς να βάλουμε μια γεννήτρια, είναι 100 καβιά, σε ένα αθλητικό συγκρότημα στην Ιπποκράτη. Αυτό που το αίτημα που έχεις είναι 100 καβιά, μια γεννήτρια σε ένα αθλητικό συγκρότημα. Εντάξει, να το δούμε. Θα το δούμε μαζί από αύριο το οικονομικό μέγεθος και τα... Εντάξει, ωραία. Επίσης, εμείς έχουμε 5 γεννήτριες από 8 καβιά. Εάν λέω σε κάποια άλλη περίπτωση... Αυτά έχουμε. Δηλαδή, εντάξει. Εντάξει, μίλησα και με την περιφερειά της πολιτικής προστασίας και μου το είχε πει, μου λέει να σου δώσω, τι να τις κάνουμε, δεν είναι άχρηστες για μας. Υπάρχει και μου επιτρέψει να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Γιώτη. Ωραία, ναι, γιατί όχι. Γιατί μου είπε τώρα, είπε ότι ο σύνδεσμος και οι Δήμοι είναι πιο ευέλικτοι επειδή παίρνουν χρήματα την πολιτική προστασία. Δηλαδή στο Θεσάρι γίνεται στρελιές
μπορώ να σου πω, να σου στείλω μια υδροφόρα εδώ που έχει στο ζωνάκι. Θα μιλήσει με τον Επίτροπο. Αν σε καλύψει ο Επίτροπος, αν σε καλύψει ο Επίτροπος, Αυτό πρέπει να υπάρχει εργολαβία στον αέρα, φίλε Βασίλη, ανά πάσα στιγμή, να το έχεις αναθέσει και να πληρώνεις χωρίς φωτιά και θα πληρώνεις το πενταπλάσιο με τη φωτιά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι το νομικό πλαίσιο που είναι λάθος. Έτσι, γιατί όταν θα ρίξεις τον εργολάβο stand-by, τον εργολάβο θα τον πληρώνεις και όταν δεν υπάρχει περιστατικό και θα τον πληρώνεις και ανάλογα όταν θα υπάρχει περιστατικό. Θα μου τελειώσει τα λεφτά όπως είπε η Ακριβώς. Ακριβώς. Δηλαδή όταν θες εσύ 100 ευρώ την ώρα να είναι stand-by η μία υδροφόρα και να τρέχεις 24 ώρες το 24ωρο. Δεν 2.400 στη μία μέρα. Δεν είναι. σταθερές δεξαμενές. Λοιπόν, ωραία. Θα γίνει καταγραφή όλων των δεξαμενών και τι έλλειψη υπάρχουν να τις διορθώσουμε. Έτσι. Δεν ξέρω αν ξέχασε κάτι άλλο. Ναι, θα μείνουν πιο πίσω. Οι προέδροι των τοπικών συμβουλίων θα μείνουν λίγο πιο πίσω να συζητήσουν τη δική μας κατεύθυνση. Ναι, σύντομα, ο Θανάσης έχει καταθέσει σε μένα το πρόγραμμα δράσης, να το πω έτσι, όσον αφορά σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Γιατί αυτή είναι η κατάσταση. Όταν υπάρχει φωτιά, υπάρχει κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Με τους χώρους συνάθρησης κοινού και όλα τα απαραίτητα σύμφωνα με την εγκύκλιο της πολιτικής προστασίας του Υπουργείου Εσωτερικών. Είναι έτοιμο να το φιξάρουμε, μόνο να χτένισμα θέλει. Το φιξάρουμε και ενημερώνουμε όλους τους φορείς και όλους τους παράγοντες ότι έτσι θα ενεργήσουμε εμείς ως Δήμος. Αλλά ξεκάθαρα, τον πρώτο λόγο τον έχει κ. Βεστική, μην μπερδευόμαστε. Εντάξει. Αυτά. Θέλω να σας ευχαριστήσω που ήσασταν εδώ, που τα είπαμε. Όντως η κουβέντα μας ήταν επικοδημητική, είχε πολύ μεγάλη και εμένα μου αρέσει όταν υπάρχει αντιπαράθεση, γιατί βγαίνουν προβλήματα μέσα από την αντιπαράθεση. Εντάξει. Όντως και ο ειδικός σύμβουλος μου, ο Θανάσης Ολέγης, έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά και τα παιδιά από την Περασφάλεια, από την πυροσβεστική και ο υπεύθυνος της πολιτικής προστασίας της περιφέρειας, ο Τάσος Ογιώτης. Εύχομαι να μην έχουμε κανένα περιστατικό. Εύχομαι να μην πάρουμε ποτέ φωτιά, αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε, νομίζω ότι δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Έτσι. Αλλά εμείς θα είμαστε εδώ για να λύσουμε αυτό το πρόβλημα που θα προκύψει. Εφόσον είμαστε σωστά συντονισμένοι. Σας ευχαριστώ πολύ και θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας όταν θα χρειαστεί. Έστω και τηλεφωνικά. Οι προέδροι των τοπικών να μείνουν λίγο